Αρτέζος. Παρακαλώ. Καλησπέρα, ο γιατρός Παξινός. Ο ίδιος. Ποιος με ζητάει? Στρατηγός Κολοντόρος εδώ. Πώς? Κολοντόρος. Να σε καλά, φίλε. Με έκανες και γέλασα. Μιλάω σοβαρά. Στρατηγέ Κολοντόρε, τι κάνετε? Χάλια είμαι. Αλήθεια? Μα γιατί? Είχα πάει σούπερ μάρκετ να αγοράσω νητρογλυκερίνη και γυρνώντας πάτησα ένα σκυλί και μου έκανε το αμάξι κόλος. Έχω κάτι νεύρα. Μάλιστα. Τέλος πάντων, τι θα μπορούσα να κάνω για σας? Μπορείς να μου πλύνεις το αμάξι? Τι? Όχι, δεν εννοούσα για το περιστατικό. Εννοώ, γιατί με καλέσατε? Θέλω να μάθω για την κατάσταση του γιού μου. Είναι στο νοσοκομείο σας. Αργύρης Κολοντόρος λέγεται. Μάλιστα, μισό λεπτό. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω η σφαίρα που έφαγε στο πόδι τον τραυμάτισε, αλλά όχι πολύ σοβαρά. Οπότε θα γίνει καλά το πόδι του. Μάλιστα. Όμως η σφαίρα που έφαγε στο κεφάλι τον τραυμάτισε λίγο παραπάνω και δυστυχώς πέθανε. Αναμενόμενο. Συλληπιτήρια, το καημένο το παιδί. Έφυγε νωρίς. Πρέπει να υπέφερε πολύ όταν χτυπήθηκε στο πόδι. Αν υπέφερε, λέει, μόνο να τον έβλεπες πως φώναζε και χτυπιόταν. Τι εννοείται? Ήσασταν μπροστά όταν έγινε η τραγωδία? Εννοείται, αφού εγώ τον πυροβόλησα. Τι? Μα γιατί? Επειδή το κολόπεδο πήγε με την κόρη του μισητού μου εχθρού, του στρατηγού Στρατέα, και τον είχα προειδοποιήσει, αλλά αυτός του κεφαλιού του. Οπότε του έριξα μια στο κεφάλι. Δεν είναι δυνατόν. Μα πώς μπορείτε να είστε τόσο σκληρός με το γιο σας? Καλά, αυτό δεν είναι τίποτα. Τις προάλλες μου πήρε το τάγκ και μου το διέλυσε. Και εγώ για να τον εκδικηθώ έκανα σεξ με τη γυναίκα μου. Και γιατί αυτό είναι εκδίκηση? Του γάμισα τη μάνα. Ναι, ξέρετε, θα ήθελα πολύ να συνεχίσουμε αυτόν τον ωραίο διάλογο, αλλά έχω πολλή δουλειά και θα πρέπει να σας αφήσω. Εντάξει, ευχαριστώ για τα καλά νέα. Γεια.